Σιγά, μαντάμ. Μαντάμ. Ποια εφημερίδα θες? Όλες! Αν έτσι περίμενε, θα στις δώσω εγώ. Όχι τίποτα. 15 ευρώ για όλες. Άστες κάτω. Να χέσω τον τουρισμό σας, παλιοπατήριδες όλοι. Φύγε από εδώ. Αστυνομία! Κλέφτρα! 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 Όπου φύγει, φύγει, Ηλία μου. Πήρε το περιοδικό και Λούις. Καλά ρε Γρηγόρη, και εσύ δεν έτρεξες να την προλάβεις? Έτρεξα, αλλά δεν την πρόλαβα. Ξένη ήταν. Ελληνίδα, με κάτι μαλλιά φουντωτά. Σαν μαύρο έλατο. Γεια σου. Και δεν μπορεί να είναι Ελληνίδα από το Κονγκό. Μπορεί να είναι η κόρη του σατανά. Γιατί το πήρε και άρχισε να τρέχει? Προλαβαίνουμε, μωρέ, έρχονται Τούρκοι. Έλα, σήκω. Ω, παιδιά, φύγετε εσείς. Εγώ θα τους κρατήσω εδώ όσο μπορώ και όσο Θεός. Κρατήσω, δροσάκι. ΕΠΑ είναι ο Μέανδρος ποταμός. Και εμείς που βρισκόμαστε? ΕΠΑ. Σημάσε τούτο να το χωριό. Βρήκα. Τούτο που λέει Σικλάρ. Και αυτός ο λόπος που βρίσκεται? Ας. Κατέω του λόγου μου. ΕΠΑ. Α, μπράβο. Δεν μ' άφηκε να του πάω το σπαθάκι. Το πέταξε στον ποταμό, μην τύχει ατιμαστεί. Γρήκα, παλικάρι μου. Μόνο θα σκοτώσεις και φύγει κάποιος μέσα τις χέρες σου, καταλαβαίνεις. Μα μην μιλείς τώρα γιατί έχασες πολύ αίμα. Θέλετε χείριση. Πείτε μου, κυρία μου, υπάρχει κάποιο φιλικό σπίτι, κάποιο πιθανό μέρος που μπορεί να κρύβεται? Υπάρχει ένταλμα σύλληψης. Τι έγινε, κυρία Κέτη? Έχουμε κανένα νέο από την κόρη σου? Τίποτα. Αν είχα νέα εγώ θα είχατε κι εσείς. Θέλεις να μου πεις ότι τόσο καιρό δεν ξέρεις που είναι? Σου είπαμε να φύγεις. Βασιλείου Μητσιμπάς, κόλπο είναι, θέλει να αφήσει το παιδί του στον Πρωθυπουργό. Σας παρακαλώ. Φώναξε ένα περιπολικό να τη συλλάβουνε. Για τον κύριο με τις πατερίτσες λέτε, ναι? Ο κύριος με τις πατερίτσες τελείωσε πριν 2 ώρες. Ο κύριος Πολύζος εγκατέλειψε το κτίριο στις 16:09 ακριβώς. Ακίνητη! Δεν μ' αρέσει το γρήγορο ίντερνετ. Είναι σαν τη γυναίκα που σου δίνεται αμέσως. Βαριέσαι. Ενώ το αργό ίντερνετ έχει αγωνία. Θα κατέβει. Δεν θα κατέβει. Υπάρχει μια κορύφωση. Ερωτική θα έλεγα. Κάτσε, πάμε. Κάτσε. Βέβαια, τι λέω, οι παλιοί στη γειτονιά... Τι αλλιώς? Πήγαινε, πιτηρίδα! Ευτυχώς που ήρθατε, δεν μπορώ να το σώσω ολομόναχος. Άσε κάτω το όπλο, ρε! Του πατήν επάνω όφεων και σκορπίων. Έγινε. Άντε τα λέμε. Μάκη, το μαρούλι. Εμάς μας το είπα από την αρχή. Αν δείτε τους μπάτσους, πάρτε τον πούλο, κάντε την. Μέχρι σήμερα, μαλάκα. Ρε γάμο την τρέλα μου, δεν βλέπεις ότι κοιμάμαι, ρε γάμο. Σήκωσε τι το χαμημένο. Χρήστο! Χρήστο! Ρε Σταύρου! Ναι. Πήγαινε το πακέτο. Τι θες? Να παίξω. Δίνε του. Να παίξει ο κάουμπόι. Γεια σου, αδελφούλη. Τα βλέπω. Τράβα στην τόλη σου, καουμπόι. Εδώ μέσα κερδίζω μόνο εγώ.